Ναι, ήθελα να σας πω το εξής. Πριν από πολύ καιρό, δηλαδή μερικούς μήνες, είχε γραφτεί στο Λοιπόν ότι η μητέρα του Γρηγορόπουλου έκανε ένα παιδί με το δικηγόρο της. Λοιπόν, από αυτή την υπόθεση έκλεισε 2 σπίτια των αστυνομικών, έγιναν τόσες καταστροφές, αυτοκίνητα, σε μαγαζιά, σε αυτά. Αξίζει τον κόπο? Αυτό να μου πείτε εσείς. Αν αξίζει τον κόπο ποιο? Αυτή όλη η ιστορία που γίνεται. Που κατεβαίνουν τα παιδιά στους δρόμους και. Αλλά γι' αυτόν και μόνο κλείσανε κάποια σπίτια. Για ποιον? Κλείσανε σπίτια. Τα σπίτια να θυμίσω. Δεν είχε καμία ευθύνη. Να σου θυμίσω τα σπίτια έκλεισαν. Ναι. Επειδή ο Μπάτσος σκότωσε τον Γρηγορόπουλο. Ναι. Το σπίτι του Γρηγορόπουλου δεν έκλεισε. Και τι ήθελε να παιδί σε αυτήν την ηλικία στο Πολυτεχνείο τέτοια ώρα? Ποιο Πολυτεχνείο, μόλις τα Εξάρχεια ήταν. Ποιο Πολυτεχνείο? Ο αστυνομικός καλά δεν έκανε. Αλλά τον αστυνομικό δικαιολογείς. Δεν τον δικαιολογώ. Είπαν δεν έκανε. Θέλετε να καταλήξουμε σε ένα συμπέρασμα? Ναι. Ποιο συμπέρασμα? Πρώτον, ότι ακούτε Σφακιανάκη. Δεύτερον, μια Χρυσή Αυγή θα μας σώσει. Α, μπορεί κι αυτό. Ήμουν σίγουρος. Δεν αποκλείεται, αλλά να μου πείτε το εξής. Καλό ψόφο να έχετε.